το χώρο της ναυτιλίας, που είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι στη θάλασσα. Υπάρχει ένα τεράστιο στίγμα εάν ο κόσμος δεν είναι καλά. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι περνάνε δύσκολα, έχουν άγχος ακόμα και όταν είναι στο πλοίο και ταξιδεύουν. Δεν σημαίνει επειδή είσαι καπετάνιος, επειδή είσαι ναυτικός, πρέπει να είσαι πάντα δυνατός και δεν έχεις δικαίωμα είτε να αγχωθείς, είτε να στρεσαριστείς, είτε ακόμα και να έχεις και κατάθλιψη. Είναι μέσα στη φύση μας. Ισχύουν αυτά τα πράγματα. Για να ισχύουν όμως, κάτι συμβαίνει. Σου λείπουν προφανώς οι άνθρωποι σου όταν είσαι μακριά. Θέλω να πω δηλαδή ότι οι συνθήκες πολλές φορές μπορούν να σε οδηγήσουν. Εάν λοιπόν οι συνθήκες αυτές, σε οποιαδήποτε εταιρεία, σε οποιοδήποτε καράβι, σε οποιοδήποτε επάγγελμα, είναι δομημένες, είναι σταθερές, είναι ξεκάθαρες και ο άνθρωπος αντιλαμβάνεται ότι έχει ακόμα και την ελευθερία και το θάρρος να πάει να πει δεν είμαι πολύ καλά γιατί μου συμβαίνει 1, 2, 3 πράγματα στο σπίτι μου και ξέρει ότι είναι σε ένα περιβάλλον που δεν πρέπει να κρύψει το συναίσθημα του προκειμένου να δείξει ότι είναι ο καλός υπάλληλος γιατί κινδυνεύει να τον διώξουν. Και δεν θα στιγματιστεί από και δεν θα στιγματιστεί γιατί είναι κοίτα, ο κουρασμένος, κοίτα, δεν είναι καλά. Δεν είναι θέμα προσωπικότητας. Η απόδοση όλων των ανθρώπων είναι από τη φύση μας. Γίνεσαι καλύτερος όταν είσαι ήρεμος.